πτυχίο θα αρκεί για να μπορούν στο εξής να ανοίξουν το δικό τους κατάστημα οι απόφοιτοι ιδιωτικών σχολών κομμωτικής και αισθητικής, σύμφωνα με τροπολογία που κατατέθηκε στη Βουλή. Για να ανοίξει ένας κομμωτής ή ένας αισθητικός στο δικό του κατάστημα, χρειαζόταν να έχει εργαστεί ως υπάλληλος τουλάχιστον 2 χρόνια και να περάσει από εξετάσεις. Αυτό καταργείται, οι διαδικασίες απλοποιούνται και το μόνο που χρειάζεται είναι να έχει αποφοιτήσει από μια αναγνωρισμένη σχολή. Είμαι ιδιοκτήτης καταστήματος εδώ και 9 μήνες. Χρειάστηκε να πάω στο Δήμο για να δώσω κάποιες εξετάσεις για άδεια ασκήσεως επαγγελμάτος κομμωτή. Από εκεί και πέρα, βέβαια, για να το κάνω αυτό, κατέθεσα τα χαρτιά μου με 2 χρόνια ένσημα για προϋπηρεσία που είχα. Σύμφωνα με το Υπουργείο Παιδείας, η άμεση αδειοδότηση θα καταπολεμήσει την ανεργία στον κλάδο των κουρέων και τεχνητών περιποίησης νυχιών, αφού παίρνοντας το πτυχίο θα έχουν τη δυνατότητα να μπουν άμεσα στην αγορά εργασίας με τα δικά τους καταστήματα. Αντίθετη όμως είναι η Ομοσπονδία Κομμωτών Ελλάδος. Το επάγγελμα δεν είναι απελευθερώνεται. Μπορεί ο καθένας να ανοίξει κομμωτήριο. Όταν δεν υπάρχει προϋπηρεσία, όταν δεν υπάρχει τίποτα, ο καθένας μπορεί να είναι κομμωτής. Ανοίγοντας ένα κομμωτήριο χωρίς προϋπηρεσία, μακροπρόθεσμα θα το βρει μπροστά του. Δηλαδή, χωρίς να έχει ποιότητα στη δουλειά του, δεν θα έχει μεγάλη διάρκεια. Υπάρχουν ωστόσο και ιδιοκτήτες κομμωτηρίων και καταστημάτων περιποίησης νυχιών που δεν διαφωνούν με το άνοιγμα του επαγγέλματος. Πιστεύουν ωστόσο ότι η προϋπηρεσία θα είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να διασφαλιστεί έστω σε επίπεδο σχολών. Θέλουμε όλοι να ανοίγουν τα επαγγέλματα, όλα τα άλλα των άλλων επαγγέλματων και τα δικά μας. Αυτό που θα πρότεινα εγώ, επειδή η δικιά μας δουλειά δεν είναι μόνο στο κομμωτήριο κούρεμα χτένισμα, είναι να γίνουν πιο εντατικά τα μαθήματα στις σχολές, στη χημεία των μαλλιών και εκπαίδευση έτσι, πάνω σε αυτό. Και σίγουρα επιτέλους να γίνει θεσμός η εξάμηνη πρακτική που δεν υπάρχει στα κομμωτήρια. Η αλλαγή αυτή αφορά τις άδειες που θα εκδοθούν.